Γεια σας, παιδιά. Καλώς ήρθατε πίσω στο Touch and Sim. Θα εξερευνήσουμε το παιχνίδι Chicken Road 2, ένα πολύ διασκεδαστικό και ρυψοκίνδυνο παιχνίδι όπου μπορείτε να κερδίσετε εύκολα χρήματα αν παίξετε έξυπνα. Έχω επίσης έναν σύνδεσμο bonus για εσάς στην περιγραφή, οπότε μην το χάσετε αν είστε έτοιμοι να το δοκιμάσετε. Εντάξει, έτσι λειτουργούν τα παιχνίδια. Λοιπόν, πρέπει να τοποθετήσετε ένα στοίχημα εδώ και να επιλέξετε το επίπεδο δυσκολίας και να προσπαθήσετε να διασχίσετε όσο το δυνατόν περισσότερους δρόμους χωρίς να σας χτυπήσει αυτοκίνητο. Ακούγεται εύκολο, αλλά δεν είμαι σίγουρος. Υπάρχουν 4 επίπεδα δυσκολίας εδώ. Υπάρχει ένα εύκολο που σου δίνει 30 πιθανότητες, μέτριο 25 πιθανότητες, δύσκολο 22 και πολύ δύσκολο μόνο 18 πιθανότητες. Όσο πιο δύσκολο είναι, τόσο περισσότερα μπορείς να κερδίσεις. Εντάξει. Λοιπόν, ξεκινάω με το εύκολο για να δείξω πώς να κερδίζεις με συνέπεια. Εντάξει. Και θα ποντάρω, ας πούμε, είμαι $50. Λοιπόν, σε ήσυχος είναι να εκαρσικώσω. Πριν χτυπηθώ, κάθε γραμμή που περνάτε αυξάνει τα κέρδη σας, όπως μπορείτε να δείτε εδώ. Παίξτε αργά αν είστε νέοι. Δεν χρειάζεται να βιαστείτε. Εξαργυρώστε όταν νιώθετε ότι γίνεται πολύ επικίνδυνο. Ακούστε τους ήχους των αυτοκινήτων. Βοηθάει πραγματικά. Ίσως κρίσιμο συμβουλή. Προπόνη να κάτι εύκολο πριν πάρ στο πιο δύσκολο επίπεδο. Εντάξει, έχω κάνει 10 γραμμές. Να σταματήσω εδώ ή να συνεχίσω. Ας το ρισκάρουμε. Πάμε εδώ. Αυτό είναι όλο. Έγινε. Αλλά πήρα τρισδιάστατο. Το μάθημα ελήφθη. Λοιπόν, εδώ είναι η στρατηγική αν θέλετε να κερδίσετε εύκολα. Ξεκινήστε με την εύκολη λειτουργία για να αναπτύξετε αυτοπεποίθηση. Μείνετε στις 10-15 γραμμές πριν αποχωρήσετε. Χρησιμοποιήστε τη δυνατότητα μετακίνησης στον χώρο. Σας δίνει πλήρη έλευση. Μην κυνηγάτε μεγάλες νίκες κάθε φορά. Είναι καλύτερο να κερδίσετε μικρά και συχνά. Εντάξει, πάμε. Όχι, πάμε. Ας προσπαθήσουμε. Εδώ. Σχεδόν φτάσαμε κοτόπουλο. Όχι. Δεν το ότι αυτό είναι. Λοιπόν, παιδιά, αυτό είναι όλο για σήμερα στο Random Chicken Road 2. Αν θέλετε να το δοκιμάσετε μόνοι σας, ο σύνδεσμος είναι στην περιγραφή. Κάντε like στο βίντεο αν σας βοήθησε. Εγγραφείτε για περισσότερες εύκολες στρατηγικές νίκης και σχολιάστε πόσο μακριά έχετε φτάσει χωρίς να σας χτυπήσει το αυτοκίνητο. Καλή τύχη και μην το βάζετε κάτω.